Γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε. Παίζω τώρα, αυτή τη φορά θα παίξουμε το Infiltrating the Airship. Ένα παιχνίδι σαν αυτά που είχαμε παίξει με το άλλο, με το Stickman, αυτόν τον άνθρωπο τέλος πάντων. Πάμε να το παίξουμε. Play. Τι είναι αυτό? Αυτός. Εντάξει, έλα, προχώρα. Όπα. Δεν πρέπει να τα προχωράω αυτά, λοιπόν. Με αυτό τι θα κάνω το ακουστικά? Τι θα κάνω τώρα? Μιλάω με κάποιον, αλλά δεν ακούω τίποτα. Έχω το μικρόφωνο δηλαδή στα αυτή μου για να ακούω. Σωστό ήταν. Εντάξει. Αν το χτυπήσω μάλλον θα βγει, αλλά δεν πειράζει, πάμε να το κάνουμε, να δούμε τι θα γίνει. Πώς το μάδεψα. AC το οξύ είναι αυτό. Ναι, μάλλον το οξύ είναι. Έλες. Τι έκανα! Γεια σας και πάλι. Έκανα βλαγή για την αρχή, αλλά το ξαναπήγα εδώ. Λοιπόν, το NOC και το οξύ είναι λάθος. Το C4 μάλλον θα ανατιναχτώ και εγώ. Έτσι πιστεύω. Μπορεί να είναι το σωστό. Πάω εδώ. Μα γιατί δεν μου πάρε και το άλλο? Τέλος πάντων. Το σωστό είναι. Εντάξει. We've been tasked with developing new weapons for the club. Any ideas? Ideas. Δεν έχω την ιδέα και κόλλα. Αυτό θα είναι σίγουρα λάθος. The fuck. Τέλος πάντων. Δεν κατάλαβα τι είναι, πάμε με την κόλλα. Φαντάζομαι. Έχει τέτοια λογική. Είναι από το παιχνίδι που έχουν το λεγόμενο fuck logic. Εντάξει τότε. Πάντως θα πάω μια χαρά, δεν έχω κάνει και πολλά λάθη. Charles, είναι αυτός που μιλάω, για φέρ' τον. Gravity bubble αυτό. Σφαίρα βαρύτητας. Εγώ επιλέγω, κάτσε. Λέω πάνω. Μα πάτησα πάνω. Λοιπόν, θα το δοκιμάσω και θα πατήσω down. Εν τω μεταξύ μου έγραψε ότι το up σημαίνει ότι ανεβάζει τη δύναμη της βαρύτητας. Down. Πάτω. Μα down, φίλε. Πόρε φίλε, σώνει και καλά πατάει down. Ρόμπο Helper. Δεν έχω ιδέα να. Βοηθός ρομπότ. Και χρειάστηκε αυτός εδώ. Ξέρω γιατί δεν τον παίρνεις μαζί σου. Gating gun. Αυτός θα το φέρει. Βλακιά θα. Το πά. Πω, είμαι πολύ έξυπνος, πώς το μάντεψα. Mind control θα κάνει μπουρδα. Bone melt.
Να λιώσει το Α, τα κοκαλά του να λιώσουν. Θα λιώσουν και τα δικά μου. Α, όχι, δεν είναι σαν τα δικά μου. Oh man, I Πώς το είπα, δεν έκανε βλακία αυτό μια. nobody knows about this or we'd be in a lot of trouble. Αυτός είναι εχθρός. Falcon Kick. Oh man, that duck just flew right into the propeller. Γιατί δεν μου λέει να το κάνω γρήγορα, ξέρω εγώ. Θα πατήσω Falcon Kick που θα είναι λάθος, αλλά Nobody knows about this or we'd be in a lot of trouble. λογικά όχι, θα πάω το σωστό. Ninja Star. Δεν το κάνω. Oh man, I remember Το this. Falcon Kick αποκλείεται να Nobody είναι. knows about this or we'd be in a lot of trouble. Spook. Oh, hello, Mr. Spider. Alright, you got some Είδες, evidence. έτσι τους τρομάζω. There's no way you're getting through Έτσι τους there. τρομάζω. Lots of guys and there's lots of guns. That's all I'm gonna say. It looks like you can get around if you go through that air duct. Τι, Alright, ξέρω εγώ γιατί το έχουν έτσι. what do you want Αφού, me to do? τι είναι αυτό, shut off the power, make an animal noise. I don't need your help, δεν θέλω τη βοήθεια σου, θα πάω μόνος. Ηρωισμός. So, Ηρωισμός. Καθόλου όμως. alright, I've hacked into their power grid. What do you want me to do? Shut off the power. Θα κλείσουν τα φώτα. Θα κλείσουν τα φώτα από Power στοίχημα. now. Α, όχι. Το σωστό ήταν. Α, ναι, όντως μωρέ. Alright, I've hacked into their power grid. What do you want me to do? Make an animal noise. Okay. I don't understand what that means. Πάρα το ίδιο κάνει. Okay. I don't understand what that means. Γιατί το βάλανε εκεί. Άρα αυτό θα είναι το σωστό. Okay, I'll reroute the power to a random room. That's fine. Alright, Henry, you're almost there. I'm right outside, so just open the bay doors. Αυτό παρά είναι μεγάλο, ρε. Chopper. Και υπάρχουν 4 διαφορετικοί τρόποι. What are you doing? Yeah, we got a situation down in the cargo bay. Banana bomb. Force gun. Αυτό το. Δεν έχω ιδέα τι είναι, There's a αλλά. button on your earpiece. You should press it. Α, νόμιζα πετάχτηκε κι εγώ κάτω. Πιο τον ρε. Κέρδισα. This could be a problem. Κέρδισα. Και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Γεια σας και τα λέμε. Τι. Τέλος.